αιμορροίδες, αυτά τα οδυνηρά πράγματα που παθαίνουμε κατά τη στιγμή της εκένωσης, αλλά ποτέ δεν μιλάμε για αυτό το θέμα. Οι αιμορροίδες είναι κάπως ενοχλητικές και κανείς δεν θέλει να θίξει αυτό το θέμα, αλλά ο πόνος και η δυσφορία που προκαλούν είναι ακόμα πιο ενοχλητικά. Ακόμα και οι κρέμες που διαφημίζονται στη τηλεόραση κατά κάποιον τρόπο φέρνουν τον τηλεθεατή σε άβολη θέση. Αν και οι αιμορροίδες δεν είναι το πιο αγαπημένο θέμα συζήτησης, είναι πολύ χρήσιμο να γνωρίζουμε μερικές πληροφορίες για αυτές για να μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε. Αντί να τις αφήνετε να υπάρχουν, ελπίζοντας ότι κάποια στιγμή θα φύγουν από μόνες τους, δείτε παρακάτω γιατί υπάρχουν, τι τις προκαλεί και πώς μπορείτε να τις θεραπεύσετε. Τι είναι οι αιμορροίδες? Οι περισσότεροι άνθρωποι γνωρίζουν ότι οι αιμορροίδες είναι ενοχλητικές και επώδυνες και πονάνε κατά την αφόδευση. Ωστόσο, πολλοί δεν ξέρουν τι είναι ακριβώς. Οι αιμορροίδες είναι πρισμένες φλέβες στον ορθό και στον προκτό. Κατά τη διάρκεια της εκένωσης αυτές οι φλέβες μπορεί να τεντωθούν τόσο πολύ, ώστε να προκαλέσουν ενοχλήσεις. Επίσης, μπορεί ακόμα να προκαλέσουν και αιμορραγία. Τι είναι οι εσωτερικές αιμορροίδες? Υπάρχουν δύο είδη αιμορροειδών, οι εσωτερικές και οι εξωτερικές. Οι εσωτερικές αιμορροίδες είναι πιο ψηλά μέσα στον ορθό και δεν μπορούμε να τις δούμε ή να τις αισθανθούμε. Αυτές οι εσωτερικές αιμορροίδες μπορούν να προκαλέσουν αιμορραγία, αλλά επειδή έχουμε πολύ λίγες νευρικές απολύξεις στον προκτό δεν μπορούμε να την αισθανθούμε. Μερικές φορές, αυτές οι εσωτερικές αιμορροίδες μπορεί να βγουν προς τα έξω και να διονγκωθούν, γεγονός που προκαλεί πολύ πόνο. Τι είναι οι εξωτερικές αιμορροίδες? Οι εξωτερικές αιμορροίδες, από την άλλη πλευρά, είναι αυτό που πολλοί από εμάς σκεφτόμαστε, όταν ακούμε για αιμορροίδες. Αυτές οι αιμορροίδες βρίσκονται γύρω από τον προκτό, όπου μπορούν να προκαλέσουν πόνο και αιμορραγία. Συνήθως, μπορούμε να τις δούμε, αφού είναι πρισμένες και ροζ. Τι προκαλεί τις αιμορροίδες? Συνήθως, οι επώδυνες αιμορροίδες προκαλούνται από το υπερβολικό τέντωμα κατά τη διάρκεια της εντερικής κίνησης, το παρατεταμένο καθισιό στην τουαλέτα ή την χρόνια δυσκολιότητα. Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, η διευρυμένη μήτρα πιέζει τις προκτικές φλέβες, γεγονός που προκαλεί την συσσόρευση αίματος και κατά συνέπεια το πρίξιμο των φλεβών. Καθώς μεγαλώνουμε, οι συνδετικοί ιστοί μας εξασθενούν, γεγονός που μπορεί να προκαλέσει τη διόγκωση των αιμορροίδων. Ποια είναι τα συμπτώματα των αιμορροίδων? Δεν έχουν όλες οι αιμορροίδες συμπτώματα, αλλά μερικά από αυτά μπορεί να είναι πολύ επώδυνα και ενοχλητικά. Μερικά χαρακτηριστικά συμπτώματα είναι: πόνος, δυσφορία, φαγούρα γύρω από τον προκτό, υγρά εξογκώματα γύρω από την άκρη του προκτού, αίμα στην τουαλέτα ή στο χαρτί τουαλέτας μετά την εκένωση.
Ποια είναι η αίσθηση των αιμορροίδων και πώς φαίνονται? Συνήθως, οι εξωτερικές αιμορροίδες μοιάζουν με υγρά ροζ εξογκώματα, αλλά μπορεί να έχουν και άλλα χρώματα. Μπορεί να είναι μοβί μπλε εξαιτίας του συσσωρευμένου αίματος. Μπορεί να μην έχουν κάποια ιδιαίτερη αίσθηση, αλλά αν αγγίξετε γύρω από τον προκτό σας θα αισθανθείτε μικρά, υγρά εξογκώματα. Πόσο διαρκούν οι αιμορροίδες? Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο, αλλά συνήθως φεύγουν μέσα σε μερικές μέρες. Αν είναι πιο μεγάλες ή διονγκωμένες μπορεί να χρειαστούν μέχρι και 2 μήνες μέχρι να φύγουν. Οπότε, αν δείτε ότι δεν φεύγουν μετά από μερικές μέρες είναι καλό να απευθυνθείτε στον γιατρό σας. Πώς θεραπεύουν οι γιατροί τις αιμορροίδες? Οι περισσότεροι γιατροί συνταγογραφούν κρέμες για τον ορθό ή προπτικά υπόθετο. Εάν οι αιμορροίδες σας είναι πιο προχωρημένες ή δεν φεύγουν με φαρμακευτική αγωγή, μπορεί να σας συστήσουν να απευθυνθείτε σε ειδικό. Εκεί με μια κολονοσκόπηση μπορούν να καθορίσουν τι ακριβώς συμβαίνει. Μπορώ να θεραπεύσω τις αιμορροίδες στο σπίτι. Τα 15 λεπτά ζεστά μπάνια στο σπίτι βοηθούν στη μείωση του πριξίματος και χαλαρώνουν τους μυς γύρω από τον σφιγκτήρα. Μια άλλη λύση είναι να βάλετε λίγη βαζελίνη γύρω από τον προκτό σας για να κάνετε τη διαδικασία της εκένωσης πιο άνετη. Μια άλλη δοκιμασμένη λύση είναι να βάλετε ένα παγωμένο πακέτο για να μουδιάσει την περιοχή και να μειώσει το πρίξιμο. Πώς μπορώ να αποτρέψω τις αιμορροίδες? Η κατανάλωση νερού και τροφών πλούσιων σε φυτικές ίνες είναι δύο αποτελεσματικοί τρόποι. Επίσης, η τακτική άσκηση βοηθάει το παχύ έντερο να παραμείνει σε κανονικά επίπεδα και να αποτρέψει τη δυσκολιότητα.